Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί βρίσκομαι εδώ πέρα με τον Κώστα Σαντούση, παρακαλώ. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα. Είμαστε στο Πόρτο Καρά στη Χαλκιδική. Πραγματικά το μέρος είναι φανταστικό. Και επειδή λοιπόν αυτές οι διακοπές είναι δωρεάν εδώ και έχει ήδη αυτή τη στιγμή ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα και με το επαγγελματικό αλλά και με το σώμα του, θέλω, Κώστα, να μας πεις λίγο την ιστορία, πώς γνωριστήκαμε στην αρχή. Θέλω να τα πεις γιατί πολλές φορές και από το Instagram και από το TikTok με έχουν ερωτήσει τι έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος. Έχουν δει πολλές φορές τα story, τι έχει κάνει, πώς το έχει καταφέρει. Θέλω να μου πεις εδώ στην κάμερα λοιπόν δύο λόγια. Πώς ξεκίνησες, πώς το έχεις καταφέρει όλο αυτό? Γνωριστήκαμε πριν από μερικούς μήνες. Ήρθε πρώτα η μητέρα μου στο γραφείο. Είχε ένα τρομερό αποτέλεσμα. Σε ένα μήνα είχε χάσει 5 κιλά. Εντυπωσιάστηκα. Μιρέλα, αν βλέπεις το βίντεο, κάνα like. Εντυπωσιάστηκα, δεν είχα ξαναδεί κάτι τέτοιο. Η μάνα μου πάλευε πάρα πολύ για να χάσει τα κιλά που ήθελε. Είχε πάει σε πάρα πολλούς, αλλά δεν είχε κανένα το αποτέλεσμα που είχες εσύ. Το είδα και εγώ με τη σειρά μου, εντυπωσιάστηκα. Ξεκίνησα και εγώ. Μετά από έναν μήνα είχα χάσει 7 κιλά. Στους 3 μήνες είμαστε στα 15 κιλά μείον και κάπως έτσι ξεκίνησε η νοημία μας. Επίσης, να τονίσουμε λίγο πόσο σημαντικό είναι, γιατί πολλοί άνθρωποι ενδιαφέρεστε και για τον έλεγχο βάρους, να χάσετε κιλά, να πάρετε κιλά πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θέλω να μας πεις με άλλες δίαιτες που έχεις καταφέρει και έχεις κάνει και άλλες προσπάθειες, γιατί από ό,τι μου έχεις πει με το μαγαζί και έχεις αφήσει λίγο τον εαυτό σου όσο αφορά το βάρος. Είδες διαφορά σε επίπεδα ενέργειας, γιατί η διαφορά φάνηκε άμεσα, φαίνεται κιόλας έτσι και εντός ξεκάθαρα. Έχει τεράστια διαφορά. Δεν πεινάς για αρχή. Που είναι πολύ σημαντικό, δεν ζορίζεις τον εαυτό σου. Τα επίπεδα ενέργειας σου είναι στο μέγιστο. Ήταν η πρώτη φορά η οποία δεν πεινούσα. Τώρα θέλω να μας πεις λίγο για το επαγγελματικό. Που έχεις ένα μαγαζί, ας πούμε, και τα λοιπά. Τι είδες και είπες, ναι, ξεκινάω? Το είδα σαν επαγγελματική ευκαιρία. Είναι πολύ εύκολο, δεν υπάρχει κάτι που να σε ζορίζει. Δουλεύεις με τους δικούς σου ρυθμούς. Δεν υπάρχει κάτι που να σε δεσμεύει ούτε στον χρόνο, ούτε το που θα είσαι, ούτε από που θα δουλεύεις. Ξεκίνησα γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ όλο το έργο που έβλεπα. Το ξεκίνησα σιγά σιγά. Από μόνο του εξελίσσεται ραγδαία. Μέσα σε 6 μήνες κατάφερα να βγάλω 2.500 ευρώ μέσα στο τελευταίο μήνα. Είχαμε άλλες 2 επιταγές. Δωρεάν διακοπές. Έχω προκριθεί στο Premium League. Τι άλλο να πω. Θα πάμε Manchester το Σεπτέμβριο. Είναι τρομερά. Νομίζω για ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα, πολλά συγχαρητήρια για όλα. Μπράβο σου. Κάποιοι όμως τώρα αναρωτηθούν πώς το κατάφερες και το έκανες. Θέλω να πούμε λίγο και δύο λόγια όσον αφορά το κομμάτι της δουλειάς. Γιατί ο κόσμος, οι περισσότεροι που με ακολουθούν, γνωρίζουν ότι ασχολούμαι με διατροφή χρόνια και βοηθάω κόσμο εγώ προσωπικά. Το οποίο στην ουσία έχεις κάνει και εσύ το ίδιο ακριβώς. Και ήδη έχεις βοηθήσει και κάποιους δικούς ανθρώπους. Ακριβώς. Ξεκίνησα να βοηθάω δικούς μου ανθρώπους, μετά έφεραν συστάσεις. Οι δικοί μου άνθρωποι μου σύστησαν και άλλους ανθρώπους. Και άρχισαν να βοηθάνε και άλλους δικούς τους ανθρώπους. Και έτσι αυτό αυξήθηκε. Και κάπως έτσι βρισκόμαστε εδώ. Yes, baby, yes! Και πες μας και λίγο, πώς περνάς εδώ το Πόρτο Καρά, πώς είναι τα πράγματα? Καλά, είναι καταπληκτικά. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε σε ένα τέτοιο ξενοδοχείο. Ήσουν ποτέ σε κάποιο επάγγελμα που δούλευες και σε πήγανε διακοπές, ειλικρινά? Όχι. Πέρα από τα χρήματα που παίρνεις κανονικά. Κοίτα, δεν υπάρχει σε καμία άλλη δουλειά. Να έχω δουλέψει, να έχω βγάλει λεφτά και η ανταμοιβή μου εκτός από χρηματική να μου λένε κατάφερες το στόχο, πήγαινε και διακοπές. Θα σου έρθει το email. Να μου έρθει το email και να λέει, κύριε Σαντούση, πώς θέλετε να ταξιδέψετε, με ποιον θα είστε? Θέλετε μονόκλινο, δίκλινο, τρίκλινο και όλα πληρωμένα από την εταιρεία. Είναι εκπληκτικό όλο αυτό, αλλά σίγουρα θεωρώ ότι δεν θα μπορούσε να ξεκινήσεις αν δεν το έχεις πιστέψει εσύ ο ίδιος. Και αν δεν το έχεις δει, φαντάζομαι έτσι. Σίγουρα είχα τεράστια βοήθεια. Είχα εσένα για σπόρτσερα. Ωραία, ήσουν εκεί σε ό,τι χρειαζόμουν. Έτσι πιστεύω ότι ξεκινάνε όλοι. Ακούνε το coach, τον σπόρτσερα τους, βήμα-βήμα και πίσω από σένα, βήμα-βήμα με την εκπαίδευση. Καθώς πήγαινα στις εκπαιδεύσεις, εξελίχθηκα κι εγώ. Πώς νιώθεις τώρα? Νιώθω υπέροχα. Τι στόχους έχεις βάλει? Ο επόμενος στόχος είναι το Μαϊάμι. Πώς ένιωσες, γιατί ειλικρινά το ακούσαμε και πριν, αλλά θέλω να ξέρω και θέλω να μας πεις πώς ένιωσες όταν πήρες την πρώτη επιταγή που έγραψε 2.500. Γιατί πριν είχες ξαναπάρει και άλλα εισοδήματα, είχες κερδίσει και άλλα χρήματα, αλλά πώς ένιωσες όταν πήρες 2.300, νομίζω, 2.300 κάτι. Πώς ένιωσες? Ήταν καταπληκτικό. Στην ουσία δεν είχα δουλέψει πάρα πολύ. Ήταν καταπληκτικό το να δουλεύεις τόσο λίγο με τους δικούς μου ρυθμούς, γιατί είμαι και ιδιοκτήτης μιας επιχείρησης και δεν έχω τον απεριόριστο χρόνο.
να μπορώ να αφιερώνω μόνιμα στην εταιρεία τον χρόνο μου. Ναι. Με αυτό το λίγο χρόνο έβγαλα 2,5. Σκέψου να αφοσιώσω περισσότερο χρόνο τι θα γίνει. Τι στόχους έχεις? Η στόχη μου είναι ξεκάθαρη, ότι οδεύω προς τα πάνω. Θέλω να φτάσω κι άλλα πιν, μεγαλύτερες επιταγές. Δεν το έχω ξαναζήσει αυτό. Τι θα πρότεινε σε κάποιον που ενδιαφέρεται? Γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που αυτή τη στιγμή, επειδή ψάχνω κι εγώ άτομα, και υπάρχουν άνθρωποι που αυτή τη στιγμή ενδιαφέρονται και θέλουν να ξεκινήσουν. Τι θα τους πρότεινες? Τι πιστεύεις ότι θα τους βοηθούσε να ξεκινήσουν, ας πούμε, και να πούνε ναι, θα κάνω κι εγώ αυτό το επάγγελμα? Ας πούμε, θα ξεκινήσω κι εγώ να το δω, είτε για part-time είτε για πλήρη απασχόληση. Τι θα συμβούλευες κάποιον που ενδιαφέρεται πλέον σήμερα να ξεκινήσει? Εκπαιδευόμαστε σε κάθε βήμα μας. Αλλιώς ξεκίνησα στην αρχή, αλλιώς εκπαιδεύομαι τώρα. Δεν γεννήθηκε κανένας γνώστης. Άμα πάμε βήμα-βήμα, το σύστημα δουλεύει. Με κάνει και το γουστάρω, επειδή δεν είναι μια απλή δουλειά. Βοηθάς τον κόσμο. Ξεκινάς με αυτό και ύστερα έρχονται όλα. Έρχεται το lifestyle, έρχονται τα λεφτά, έρχονται οι δωρεάν διακοπές. Δεν είναι τόσο απλό. Ποια εταιρεία θα σε πήγαινε διακοπές γιατί έχεις δουλέψει? Αυτά ήταν για αρχή. Σίγουρα πιστεύω πολύ στο προϊόν. Από τη στιγμή που το δοκιμάζεις, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το πιστέψεις. Πρέπει να κάνεις στην αρχή και όλα έρχονται από μόνα τους. Αυτό λοιπόν είναι ένα mini story για όσους έχετε δει στα βίντεο μου και στις φωτογραφίες τον Κώστα, εδώ που είμαστε στο Πόρτο Καρά. Τώρα σε αυτό το σημείο, επειδή υπάρχουν άνθρωποι που μας βλέπουν και επειδή έχουν έρθει από κάποιες πλατφόρμες, ίσως στο Instagram, ίσως στο TikTok, ίσως από άλλες πλατφόρμες που μας ακολουθούν, θέλω σε αυτό το σημείο να πω ότι οποιοδήποτε ενδιαφέρεται σοβαρά είτε να ελέγξει το βάρος του, είτε να ξεκινήσει, επειδή ψάχνουμε αυτή τη στιγμή λόγω της ανάπτυξης που έχουμε και στην Ελλάδα αλλά και σε διάφορες χώρες, όποιος παρακολουθεί αυτό το βίντεο θα μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα στους προσωπικούς λογαριασμούς, είτε Instagram είτε Facebook, και να έρθουμε σε άμεση επικοινωνία για να δούμε πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε. Αυτή τη στιγμή αναπτυσσόμαστε πάρα πολύ ραγδαία. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Χρειαζόμαστε άτομα σοβαρά και υπεύθυνα που ψάχνουν και θέλουν να κάνουν κάτι διαφορετικό, είτε part-time είτε πλήρη απασχόληση, ή και γιατί όχι καριέρα, να αναπτύξουν μια πολύ μεγάλη επιχείρηση. Όπως εγώ προσωπικά ασχολούμαι 13 χρόνια με αυτή την επιχείρηση και έχει αλλάξει τελείως η ζωή μου. Χαίρομαι και να αναπτύσσω και άλλους ανθρώπους και να βοηθάω και να δίνω support σε νέους ανθρώπους, και ιδιαίτερα όπως έχω σήμερα δίπλα με τον Κώστα, όπου στην αρχή ξεκίνησε, ήταν διστακτικός, δεν είχε ιδέα για το τι ακριβώς θα συνέβαινε, μέχρι που ξεκινήσαμε και μετά από 6 μήνες είμαστε εδώ τώρα στο Πόρτο Καρά, ζούμε το όνειρο, περνάμε υπέροχα. Μπορεί να μας στείλει είτε ένα προσωπικό μήνυμα ή να γράψει και εδώ στο βίντεο. Θα μπορεί να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να με ακολουθείτε και να βλέπετε και άλλα αντίστοιχα βίντεο που θα ανεβάζουμε. Κώστα, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω για όλο το support και όλη τη στήριξη που είχα από σένα. Θεωρώ ότι ό,τι έχω πετύχει μέχρι τώρα το χρωστάω σε σένα και συνεχίζουμε δυναμικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και το εκτιμώ και σέβομαι και ειλικρινά εκτιμώ και ενθουσιάζομαι και παθιάζομαι, όπως το έχω πει και σε προσωπικό επίπεδο, θα το πω και στο βίντεο, να δουλεύω και να συνεργάζομαι με ανθρώπους που έχουν στόχους και θέλουν να πραγματοποιήσουν πράγματα και θέλουν να κάνουν πράγματα όπως είσαι εσύ. Και είμαι σίγουρος ότι θα φτάσεις και πολύ πιο ψηλά, γιατί αν κατάφερες μέσα σε 6 μήνες να κάνεις αυτό που έχεις καταφέρει μέχρι στιγμή, να φτάσεις σε αυτό το level active, ειλικρινά πιστεύω και θεωρώ ότι τους επόμενους μήνες, το λέω και δημόσια, θα σπάσεις κάθε ρεκόρ. Ευελπιστώ. Καλή συνέχεια, θα σας δούμε σε ένα επόμενο βίντεο.